Είναι δίπλα μου, πες ένα γεια σου ρε Γιάννη μου καί. Τι λέει ρε μεγάλη. Είσαι πιο μεγάλος από κοντά. Τρελό. Πόσο ύψος έχεις? 2-2. Τρελό. Ρότσι, Κι εγώ, αλλά εντάξει. Σκαστός, έσκασε εδώ, ντρίβι. Τι έχουμε εδώ? Δεν βλέπεις εδώ, τους είπα να πάρει λίγο φωτιά το chat. Πάμε λίγο. Έσκασε. Κατευθείαν από Αμερική. Κατευθείαν από Αμερική. Τρελό. Εχθές προσγειώθηκες, ήρθες Ελλάδα. Ναι, χθες ήρθα Ελλάδα. Αλλά εντάξει τώρα προπονήσεις και αυτά εδώ, αλλά... Θες ένα αναψυκτικό? Ναι, άμα έχουμε κανένα... Έχω. Φέρε Σατάμ. Φέρε το αυτό που σου είπα. Τι λέει? Smooth bro, smooth. Τώρα έβλεπα το κανάλι σου. Ω, ξεκινήσαμε. Τώρα αυτό να ξέρεις, εγώ θα το έχουμε όλη την ώρα. Θα λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Ναι, Μιχάλης donate 2 ευρώ και δες τι λέει τώρα. Αγγλικό ερωτηματικό, αγγλικό ερωτηματικό, αγγλικό ερωτηματικό, αγγλικό ερωτηματικό. Απλά σπαμάρουνε, απλά σπαμάρουνε αυτό. Αγγλικό ερωτηματικό, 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 αγγλικό. Respect. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Είμαι 18 μέρες σε live. 18 μέρες εδώ κάνω live. Κοιμάμαι εδώ, βάζω στρώματα και κοιμάμαι και δεν σταματάω. Δίνεις πόνο, Και άρα τι κάνεις, ας πούμε, τι κάνεις όταν κοιμάσαι? Βάζεις κάποιον να κάνει κάτι ή απλά κοιμάσαι? Απλά κοιμάμαι και ακούγεται αυτό που είδες, δεν χαμηλώνω. Απλά το αφήνω έτσι, τα ηχεία παίζουν αγγλικό, ερωτηματικό, αγγλικό, ερωτηματικό και με ξυπνάνε. Ο στόχος ποιος είναι? 1 ευρώ που κάνουν donate είναι 1 λεπτό. Τώρα εδώ έχει ένα χρονόμετρο, αν δεις, απομένει μία μέρα, 1 ώρα 27 λεπτά και κάτι δευτερόλεπτα. Ναι. Και κάθε 1 ευρώ που πετάνε ανεβαίνει και έχω κάτσει μέχρι στιγμής 400 ώρες. Σερί. Αδερφέ, είσαι αγραίος. Και τους έχω πει το challenge είναι αν με κερδίσουν, κουρεύομαι καραφλός. Τελείως. Άστε να πάνε. Ας πούμε, επειδή είχα δει ότι είχε κάνει και ο Κάι Σινάρ κάτι τέτοιο κάπως Ο παρά. Κάι το έχει κάνει 1 μήνα, αυτός είναι ακόμα πιο τρελός. 1 μήνα. Και αδερφέ, είσαι εδώ πέρα τρως. Δεν έχεις φύγει από την κάμερα καθόλου. Έχω πάει κάτω τουαλέτα. Αυτό πρέπει να πάω, να πάω τουαλέτα. Δεν μπορώ να έχω μάτια σου να κοιτάξω το πράγμα. 2 σοβαρά flow στο δωμάτιο, λέει ο Ηλίου. Ηλίου, ματιό. Σατά μου, παίρνα ρε. Μπρο μου, έχουμε ηχείο. Ηχείο, τα πάντα έχουμε. Ναι, μπρο, παίξουμε λίγο μουσικούλα. Έχω και το δικό σου κομμάτι. Δικό σας, δεν ξέρω. Δικό του. Εγώ δεν είμαι στη φάση, αλλά. Αλλά, Θες να παίξεις κάτι, τίποτα unreleased? Κάτι έχω εγώ ήδη unreleased. Εγώ έχω πηγές. Από ποιον? Ευχαριστώ, αδερφέ μου. Ναι, έχω κομματάρες. Έχω και announcement εδώ πέρα. Εμμανουέλ Καύλα μόνο Γίνεται very έφτασε. very soon. Θα βάλω λίγο να καταλάβετε τι έχω. Για να δούμε τι έχει. Δεν θα το βάλω ακόμα. Μέχρι εδώ, να το δώσω, Καλό. δεν ξέρω. Όχι, θα δώσουμε άλλο. Θα δώσουμε άλλο άλλο. exclusive μόνο για εδώ. Αυτό είναι σοβαρό κομμάτι πάντως. Μανί, έχεις το... Ποιο θες να δώσεις? Είσαι ο καλύτερος, Έχουμε αρκετά. Μοιάζει με τον Καρίμ, λένε. Ποιος? Εδώ. Ναι. Εγώ. Ναι. Σάρα Καρίμ το. Σάρα Καρίμ. Με τον Καρίμ, γραίο. Αν έπρεπε να πεις ότι μοιάζει με κάποιον και ξέρω εγώ είναι συγκινήσει με κάποιον, με ποιο θα λύγεις? Αντικειμενικά. Τράπερ. Από Ελλάδα. Από Ελλάδα. Ναι, Καρίμ θα λέγα κι εγώ. Καρίμ. Χωρίς βλάκα, ναι. Καρίμ. Ναι. Εντάξει, κοντά έπεσε, αλλά έξω, αλλά κοντά έπεσε. Μακάρι να είχα τον τζι του, αλλά ηρίγουρη, Σάρα Καρίμ. Αν κάνει έτσι και βγάλει το μαλλί, τότε. Ναι, τώρα είσαι πιο τέτοιο. Λίγο. Εντάξει, δεν ξέρεις, παλιά μοιάζεται πιο πολύ. Τώρα πλέον δεν μοιάζει τόσο. Κοίτα, όλοι μου λένε ότι μοιάζει με το Θανάση. Έγκολα. Ναι. Αυτό είναι που ακούω ισχύει. κάθε μέρα. Βγαίνω και λένε μοιάζει με το Θανάση, μοιάζει με το Θανάση. Εσύ παίζεις μπάσκετ. Παίζω. παίζεις κι εσύ? Παίζω κι εγώ. Εντάξει, Εντάξει, δεν παίζω NBA, αλλά παίζω. αυτός το κάνει τώρα, κάνει και τα δύο, bro. Ναι, Ο Μάινι εδώ κάνει μουσική, παίζει και μπάσκετ.
Έχω πολύ πράγμα να βγάλω. Να στείλω λες, να πάρουμε. Στείλε, ναι. Έχω δει έκανες μεταγραφή τώρα, ισχύει. Μεταγραφή. Είναι announcement, fake news announcement. αυτά. Όχι, fake news, announcement. Γυρνάω Ελλάδα. Πώς δεν άντεξες Αμερική, Μπρο, εντάξει, εντάξει, μ' αρέσει πιο πολύ η Ελλάδα. Άλεξ, έλα πίσω στο ΠΑΟΚ. Αρχίζαν τώρα. Τι άλλα announcement έχουμε? Έχω ένα announcement. Streaming World τώρα. Θες announcement? Το θέλεις τώρα ή θες να κάνουμε? Εγώ θέλω. Θες να δώσεις ένα goal και δίνουμε το announcement? Να τους το δώσουμε σε λίγο, λέω. Ό,τι μου πεις εσύ, έχω ένα announcement, τώρα θα γίνει 6 Ιουλίου. Παιδιά, θα είναι Τόσο κοντά. 6 Ιουλίου. 6 Ιουλίου. YouTube, 3 μέρες. Streaming World Twitch. announcement. Kick. Δεν μπορώ να πω. Είναι το announcement. Το σίγουρο είναι ότι εδώ πρέπει να το τρέξεις, μπρο. Το πας πολύ καλά. Μπρο, Είσαι πολύ αυτό- κοντά για 100.000 να πάρεις την πλακέτα. Ισχύει γι' αυτό. Εντάξει, αυτό μπρο το κάνω. Σκέψω, εγώ είμαι πολύ στη φάση, μπρο. Γουστάρω full. Ναι. Και εντάξει, το έκανα λίγο on the side. Και όταν έχω και το μπάσκετ και όλα αυτά, δεν μπορώ να το τέτοιο. Αλλά Τώρα που θα είσαι στην Πάτρα, ας πούμε, δεν θα είναι πιο chill η φάση από ότι είσαι στους Bucks. σίγουρα. Εντάξει, chill δεν μπορεί να είναι η φάση. Γιατί αν είναι. Εντάξει, ό,τι και να κάνει, όπως και να φαίνεται στον κόσμο, καθημερινά μπρο, σηκώνομαι, ξέρω εγώ, 8.30-9 η ώρα να πάω προπόνηση. Αλλά... Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, μπρο. Κάθε μέρα, γιατί αλλιώς. Εντάξει. Είναι locked in. Ναι, Είναι locked in. ναι. Μόνο έτσι γίνεται. Μπρο, εντάξει, και όχι, δεν το λέω μόνο για μένα, ξέρω εγώ, που παίζω επαγγελματικά. Και τα παιδιά που ξέρω εγώ που είναι Α2, β' το ίδιο πράγμα κάνουν. Δεν είναι κάτι. Όχι, θέλω να ρωτήσω τι έχει το πρόγραμμα, για πες. Το πρόγραμμα τίποτα. Θα τσιλάρουμε, θα ράξουμε λίγο και μετά παίζουμε NBA. Ναι, μπρο. Οκ. Αν ξέρετε, εγώ δεν ξέρω. Μόνο FIFA ξέρω. GTA. Ναι. Μπρο, Δεν ξέρω αν θες NBA. FIFA. Εγώ δεν είμαι, εγώ είμαι Είμαι τελείως καλός. άσχετος. Έχεις να Λέω στο chat κοιμηθείς τώρα, τόσες μέρες. Είμαι τελείως άσχετος. Πού είναι η κάμερα εδώ, ναι. Έχουμε τρεις. 1, 2, 3. Όποια θες μιλάς. Κάτσε, και Είναι βαράνε παντού. Ναι. και βαράνε όλα τα angles. Α, 4, ναι. Δεν ξέρω. 1+2 is Κάτω 3, μάλλον. minus 1 touch 2 quick match. Για μετά που θα παίξουμε το. Κατάλαβες. Να, Άγγολα. Τι είπα. 2 plus 1 is 3. No, όχι. 1 plus 1 is 2. Minus 1 is... No. Είναι αυτό Quick math, αυτό το τραγούδι είναι. Το Man's Not Hot. Α, Το κατάλαβα. Οκ. Εσύ εδώ πέρα, για πες λίγο τώρα, καλύτερο stream που έχεις κάνει. καλύτερο stream όταν λες σε θέμα τι. Viewers, που μου άρεσε εμένα. Πάμε πρώτα favorite guest. Όντως λες μπρο αυτός full ωραία φάση και εγώ σαραφούλ. Τετέι. Τέι, Ναι. Ναι. Μόνο Γιάννης Μάνος για ρώτα τα παιδιά ικανότητα. Shout out Tete. He be doing great things. Shout out Tete, bro. Γιάννης Μάνος. Γιάννη... Τι λες ρε. Μπρο, αυτός δεν είναι προπονητής μας, ξέρω, παιδικά. Ακραίο. Respect Γιάννη Μάνο. Ωραίος. Και τρομερός παίκτης όταν έπαιζε. Μπασκετάκι. Ναι ρε, από τους καλύτερους ήταν. Γνώμη για Ρίτσαρντ. Αδερφός, bro. Γνώμη για Σεπόλια. Σε πολλά σειρά είναι what it is. Εσύ είχες πάει να δεις τον Speed. Ναι, και τις δύο φορές. Ναι. Και τι έλεγε αυτός. Ο άλλος είναι ο Godwin, λέει. Godwin. Godwin αυτό. Είναι το επίθετό μου. Όντως. Οκ. Αν κάνεις expose με ποιον είσαι related ή όχι. Κάνεις expose με ποιον είσαι related. Είναι και αυτό announcement. Είναι και αυτό. Θα το πούνε. Αλλά κάποιοι θα ξέρουν. ξέρουν. Κάποιοι θα ξέρουν σίγουρα, δεν παίζει. Κάποιοι θα ξέρουν σίγουρα. Για πείτε chat. Όποιος ξέρει. Όποιος ξέρει να το chat. Όποιος ξέρει να κάνει donate και να το πει. Αυτός ο τύπος με ποιον είναι related. Δεν είναι με το Θανάση σίγουρα, απλά το λέω από τώρα. Είχες πάει στο Speed, πώς ήταν η φάση εκεί. Εντάξει, εγώ με το Speed έπαιζα GTA παλιά. Έτσι είχαμε πρώτο κάνει επαφή. Okay. Απλά μία μέρα έκανε live stream του Spamara. Έλεγα στους viewers μου πάμε attack, όλοι spam, μπες στον Emerald που είναι ένα server που έχω στο GTA. Τέλος πάντων, και μπαίνει εκεί ο Speed και γίνεται χαμός εκεί πέρα. Βγήκαν και κάτι memes και τρελά πράγματα εκεί που του φώναζε ο άλλος. Αν έχετε δει στο TikTok.
που έχουν πάει κάτι μοίρια. Τον έβριζε ένα στα ελληνικά. Ναι, νομίζω το Ναι. Αυτό είναι στο σερβερ μου μέσα. Ναι. Οκ. Άρα έτσι. Μπρο, νομίζω ότι ήταν από το πρώτο stream που έκανε στην Ελλάδα. Ναι. Είναι από τα καλύτερα που έχω δει. Ναι, βγήκαν πολλά memes. Ναι. Την πρώτη φορά εγώ εκεί που είχα χάσει το κινητό μου και με πήρε μαζί στο αμάξι και πήγαμε για πιτόγυρο, ερχόταν μετά ο Κοψιάλης, ο Κάβαλος. Εντάξει. Πολύ γέλιο. Και η δεύτερη φορά είχε πλάκα. Εντάξει. Αλλά μετά λούσαμε, αν θυμάσαι, μετά την Ακρόπολη, φάγαμε πολλή κίνηση για να πάμε Island. Το θυμάσαι? Μετά, αφού ήταν με τον αδερφό σου εκεί και αράζαν στην Ακρόπολη, μπήκαν στα αμάξι. Το αμάξι εγώ το οδηγούσα. Καθόταν από πίσω, πηγαίναμε προς το Island και χάσαμε όλο το χρόνο γιατί είχαμε τέτοιο. Full κίνηση. Μπρο, άστε. Ο οποίος, μπρο, καλά, ο Γιάννης το μόνο που κάνει είναι με την οικογένειά του και παίζει μπάσκετ, μπρο, δεν κάνει κάτι άλλο. Σκέψου ότι μου λέγε για... Τους στέλνουν, ξέρω εγώ, ασταμάτητα, ένα κάνουμε streams και αυτά. Και μου λέει, μπρο, να κάνω ένα stream με αυτόν τον τύπο. Και λέω, ποιος είναι αυτός, ρε, ξέρω εγώ, δεν ήξερα. Όντως. Όχι, δεν ήξερε, sorry. Αυτός δεν ήξερε, εσύ προσπάθησες να του εξηγήσεις. Σαν τον Ρονάλντο, ο γιος του το κατάλαβε. Λέει, μπρο, δεν ξέρεις το speed, μπρο. Μου λέει, όχι. Του λέω, οκ, κάνει αυτό και αυτό. Και μου λέει, τι είναι live, ξέρω εγώ, σαν τις ειδήσεις και... Ναι, μπρο, και λέει, οκ, μπρο, smooth. Και απλά πήγε και έγινε ό,τι έγινε. Ναι, σκέψου ότι και στον Guy που ήταν να πάει, του λέω, μπρο, θες να πας και μου λέει, αυτό ήταν πριν το σπίτι μου. Μου λέει, μπρο, δεν το καταλαβαίνω, δεν το ξέρω, άστο καλύτερα. Και λέω, οκ, μπρο, εντάξει, δεν θα σου πήγα. Κάτω το κομμάτι σου. Δεν πήγε στον Guy. Πήγε. Έχει πάει στο Mr. Beast όμως. Ναι. Εντάξει. Ο οποίος επειδή κάνει Top of YouTube. the top. Ναι, επειδή κάνει YouTube ήταν ο μόνος που κάνει το βίντεο με τον Tristan Jazz. Δεν ξέρω αν ξέρεις ποιος είναι ο Tristan Jazz, αυτός που κάνει τα trick shots στο... Ναι. Ο οποίος είναι Αθήνα τώρα. Όντως. Ναι, είναι Αθήνα. Να κάνετε κανένα καλό trick shot πρέπει. Θέλει κανένα βιντεάκι να ανεβάζεις κι εσύ. Το είδα, το πήγαινες πολύ καλά. Μπρο. Και ο swipe visual που έχει stop στα visuals. Σαν να swipe είμαι. Έχεις κάποιον Γίνεται λίγο expose. Τι έγινε? Μην το πεις. Αυτό που λέει ο Τσόνλι μπρο εδώ. Ναι. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Το είδα αυτό το live. Με τον Ία. Ναι. Είδα highlights. Τι έγινε εκεί? Ας το δείξω σε Ναι. ένα. Φαίνεται η κάμερα. Δεν φαίνεται. 6 Ιουλίου, παιδιά. 6 Ιουλίου. Τώρα. Και έπεσα και κοντά πριν. Ναι. Έπεσε κοντά. Τρελό. Έρχεται κάτι φοβερό, παιδιά. Get ready. Θα είναι φάση speed πάλι. Πω τι έχετε να αντιμετωπίσετε. Ναι, θα είναι λίγο... Θα είναι λίγο δύσκολο, αλλά θα το βρούμε. Εντάξει, μπορεί να μην... Προφανώς ο σπίτι είναι λίγο πιο global, άρα θα είναι πιο... Αλλά και πάλι, όταν βγαίνει ο Γιάννης... Εδώ και ο Μάρλον είχε έρθει, αντίστοιχα πράγματα έγιναν. Ποιους guests είχες εδώ πέρα? Είχα διάφορους, έχω όλες τις προσωπικότητες. Από το πιο ακραίο μέχρι το πιο normal. Είδα τράπεζες και τέτοια. Είχε έρθει ο Τρανός εδώ και έδειξε την καινούργια του συλλογή από Chains και τα καινούργια του ρολόγια. Είχε έρθει ο τζούλερ του από μια χώρα, Σουηδία, και του έφερε εδώ κάτι Chains με τον Άγιο Παΐσιο και τέτοια. Οκ, bro. Πόσα για να κουρευτεί? Έχουν ένα challenge εδώ, δεν νομίζω ότι εσύ θα θες. Δεν το challenge, bro. Ναι, κουρευτείς εντελώς. Και λες απλά μία τιμή και μπορεί κάποιος να την πετάξει. Το έχουν πάθει. Όσοι το έχουν πει τιμή, το έχουν πετάξει μέχρι στιγμής. Δεν γίνεται. Όχι, bro. Δεν θα το κάνω. Αλλά λένε, ξέρω εγώ, 500 ευρώ. Έλα, Εγώ. bro. Εγώ χρειάζομαι τα μαλλιά μου, bro, Περίμενε. και τέτοια. Έτσι απλά γουλή. Καράφλα. Καράφλα. Vold. Κάτσε, bro, το πετάρε στο chat. 1500 μαζί με skills εδώ να κάνει κι αυτός. Εγώ. Εδώ. Ωραία, ναι. Bro. Ναι. Ναι. Το λες. Ναι.
Τα βάφω. Α, κοίτα, όλοι εμένα βρήκανε. Όλοι εμένα βρήκανε, ρε. Ξέρεις τι, ξέρω, βάζετε και εσύ ξανά και θα σιγάσουμε εδώ πέρα boy band, ξέρω εγώ, θα πάει ξανά. Bro. Ακραίο. Άρα τι πρέπει να σκάσει τώρα? Άρα εσύ 1-1-1-3. Όχι. Κοίτα, για την ώρα περιμένουμε το... 1.5. 1.5 εσύ. Άρα Όχι, για τους όχι. τρεις. 500 εγώ. 500. Εσύ 500 για να το βάψεις. Ναι. Δεν θες 1500 όλοι μαζί, απλά θες μόνος σου... Όχι, 1500 όλοι μαζί. 1500 μαζί. Μόνο έτσι. Μόνο έτσι. Οκ. Που- Οπότε... Που κάνουμε split 500-500-500. Οκ, το ακούω. 1500. Πρέπει να σκάσει. Μπαμ. Άρα τι πρέπει να σκάσει? Μπαμ 1500 να τα βάψει, να τα βάψω Και να και να κουρευτώ. κουρευτείς. Εγώ... This is not fair, bro. Έκανες την αρχή. Δεν το συζητήσαμε καθόλου. Έκανες το coin flip. Λέει 3.000 και οι 3 καράφλες, εσύ. ένα με drop it from zero. Όχι, όχι, μάγκες. Δεν ξέρω γιατί δυσκολευόμαστε τόσο. Να, για. Το σκάσε! 1500. Δεν τα χρειάζεται, αδερφέ. Τόσο πολύ δεν ήταν δύσκολο εμένα. Πάρε κουρέα τώρα. Τώρα. Όχι, εντάξει, Αύριο όλοι μαζί. Ωραία, φίλε. Ρε Θωμά. Τι έκανε, ρε. Ρε Θωμά. Πάρε Θες να κουρέα στείλω τώρα. Aeris? Θες να σου στείλω Aeris? Μπρο. Και αύριο όμως, αύριο 9 η ώρα. Guys, έχετε PayPal. Κάτσε μπρο. Μην δεν κάνω εξέφ τώρα μπρο. Γιατί έχω βάλει τα λεφτά το κλειδώνει. Πρέπει να σκάσει. Το έχουμε πει. Πρέπει να τηρούμε τον λόγο μας. Περίμενε. Oh my Να κοιτάξω. Θα σου φέρω αύριο top colorist. Ναι, Top tier. Κάτσε να κοιτάξω λίγο το πρόγραμμα. Θα το κάνω. Κάτσε να κοιτάξω το πρόγραμμα όμως. Θα το κλειδώσω για αύριο. Γιατί μην έχω, ξέρω εγώ. Ναι, Το αύριο. το ακούω. Έχω πάρει 9 η ώρα είναι αύριο μπαρμπέρις εδώ. Φαντάσου Παρμπέρις. Όλοι θέλουν να με κουρέψουν, Ο bro. Whitey πρέπει να το κάνει αύριο. Αυτός κλείδωσε. Εγώ μην το κάνω. Fresh cut, bro. Εγώ θα το κάνω. Αλλιώς καμ. Όχι. Στείλ τα 500 πίσω. Δεν το σκεφτήκατε καλά. Ό,τι θα το κάνουμε. Είπαμε θα το κάνουμε όλοι. Απλά θέλω να το κλειδώσω ότι είναι αύριο. Ωραία, φίλε, Θα αντάβγες. το κάνουμε. Τώρα το είπαμε. Δεν είναι κάτι, εγώ. Ναι. Εσύ είσαι πέρα, είστε μια Σαν χαρά. το Τζαμάλ είσαι. Πέρα. Ίδιο, Πέρα, εγώ θα το κάνω. Και οι τρεις. Τελείως. Έχω πει, είμαι man of my word. 9 η ώρα αύριο. Δεν ξέρω αν θα είναι 9 η ώρα αύριο, μπαμ, αλλά θα είναι. Ωραία, Θα 10. γίνει ξέρω. αύριο Θα γίνει. σίγουρα. Ναι. Ωραία.